Η τεχνική του LRF θέλει και τα κατάλληλα εργαλεία για να αποδώσει και οι επιλογές στα εργαλεία στις μέρες μας είναι πάρα πολλές. Εγώ θα σας δείξω πώς σετάρω από την αρχή ένα καλάμι LRF, τι νήμα βάζω, τι παράμαλο, πώς θα πρέπει να μπουν και ποια είναι τα νούμερα που δουλεύω. Όσα δείτε παρακάτω δεν αποτελούν τον κανόνα και είναι ο δικός μου τρόπος να σετάρω ένα καλάμι LRF και κατά τη γνώμη μου ο σωστός. Καλή θέαση! Τα εργαλεία που θα δούμε είναι καλάμι και μηχανισμός για LRF, νήμα P06 8κλωνο, πετονιά για το παράμαλο 016 αόρατη, στριφτάρι με παραμάνα, τεχνητό δόλωμα, ψαλιδάκι και ένας μικρός κουβάς με λίγο νερό. Το καλάμι που δουλεύω είναι τη Shimano Katana με 2.10 ύψος και casting weight 1.11. Ο μηχανισμός είναι τη Shimano και αυτός, ο FX2500. Πριν βάλουμε το νήμα, γεμίσουμε με 60 έως 80 μέτρα την μπομπίνα στο μηχανισμό μας με πετονιά νούμερο 30 οικονομική και την περνάμε στο πιαστράκι της μπομπίνας για να μην μπερδευτεί. Το νήμα που θα βάλω είναι 8κλωνο όπως είπαμε, P06 με αντοχή 12 λίμπρες, 5,5 κιλά στα 150 μέτρα. Πρώτα δένουμε με όποιον κόμπο εμπιστευόμαστε το νήμα στην πετονιά που έχουμε περάσει στην μπομπίνα. Το γέμισμα με πετονιά γίνεται γιατί πρώτον σταθεροποιεί το νήμα και δεν γλιστράει και δεύτερον επειδή είναι λεπτό το νήμα γεμίσουμε με λιγότερα μέτρα. Εγώ έχω κάνει το κλασικό κόμπο του παραγαδιού με τις δύο θηλιές. Ρίχνουμε το καρούλι με το νήμα μέσα στο κουβά με το νερό. Φοράμε γάντι στο ένα χέρι που θα κρατάμε το νήμα και επιπλέον βρέχουμε μια μικρή πετσέτα και κρατάμε σφιχτά το νήμα. Μαζεύουμε με το μηχανισμό και το καρούλι του νήματος περιστρέφεται ομοιόμορφα. Το νήμα το βρέχουμε γιατί συρρυκνώνεται και έτσι χωράει περισσότερα μέτρα η μπομπίνα μας. Αφού γεμίσουμε την μπομπίνα μέχρι έξω, μετά δένουμε ένα κομμάτι παράμαλο νούμερο 016 όπως είπαμε και με αντοχή 3,12 κιλά. Κάνουμε τον κόπο που εμπιστευόμαστε. Εγώ κάνω τον κλασικό και εδώ του παραγαδιού. Αφού βεβαιωθώ ότι είναι εντάξει, στην άκρη του δένω και το στριφτάρι με την παραμάνα για τα τεχνητά δολώματα. Εδώ κάνω τον πολύ καλό κόμπο Palomar. Εσείς μπορείτε φυσικά να κάνετε όποιον κόμπο εμπιστεύεστε. Περνάμε το στριφτάρι μας από τους οδηγούς και το καλαμάκι μας είναι έτοιμο. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο.